Hello παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Εδώ, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω αυτά που έχω αγοράσει πιο πρόσφατα. Έχω αγοράσει αυτό εδώ το σορτσάκι με 222 χρυσά. Αυτή είναι εδώ τη ζακέτα με 44 χρυσά. Αυτή είναι εδώ την μπλούζα με 130 χρυσά. Αυτό εδώ το παντελονάκι με 33 χρυσά. Αυτή είναι εδώ την μπλούζα με 49 χρυσά. Και αυτή είναι εδώ την μπλούζα με 11 χρυσά. Αυτές εδώ τις κάλτσες με 6 χρυσά. Αυτά εδώ τα παπουτσάκια με 22 χρυσά. Αυτά εδώ τα τακούνια με 7 χρυσά για όταν θα γίνουμε σοβαροί. Αυτή είναι εδώ την μπλούζα με 30 χρυσά. Αυτό εδώ το shorts με 600 σουντού που είναι το πούλησα αυτή μία. Συγγνώμη μου. Αυτά εδώ τα λουλουδάκια με 53 χρυσά. Και αυτές είναι οι πρόσφατες αγορές μου από ρούχα. Από τη μεριά ότι έχω στο σαλόνι ομορφιάς. Επίσης μου χάθηκε μία άσπρη μπλούζα ομπέι και την ψάχνω, δεν ξέρω που έχει πάει. Λοιπόν, έχω αγοράσει αυτή την μπαντάνα με 26 χρυσά. Αυτό εδώ το μαλλί μου το έχει δώσει η Κατερινάκη Power με 90 χρυσά. Αυτά εδώ τα κοτσιδάκια που τα έχουν όλες με 89 χρυσά. Αυτή είναι εδώ τη κοτσίδα με αυτό εδώ το γκότσο με 98 χρυσά. Και αυτό το γκότσο με 73 χρυσά. Αυτό εδώ πέρα που το έχω κάνει τράβε με 2 μόβ. Γεια! Αυτό εδώ πέρα με 12 χρυσά. Αυτά. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, κάντε εγγραφή και like και διάφορα comments για να μπορέσω να συνεχίσω. Αυτά από μένα, bye!